Πολλοί από εμάς έχουμε βρεθεί σε κατάσταση όπου χρειαζόμαστε ένα τσαλακωμένο ρούχο, αλλά δεν έχουμε σίδερο. Η λύση είναι απλή: κρεμάστε το ρούχο σας στο μπάνιο ενώ κάνετε ένα ζεστό ντους. Ο ατμός από το ζεστό νερό, ιδανικά γύρω στους 40 βαθμούς Κελσίου, θα χαλαρώσει τις ίνες του υφάσματος. Μετά από περίπου 15 λεπτά, θα παρατηρήσετε ότι οι περισσότερες ζάρες έχουν εξαφανιστεί. Τραβήξτε απαλά το ύφασμα για να το ισιώσετε ακόμα περισσότερο όσον είναι ακόμα ζεστό. Αφήστε το ρούχο να στεγνώσει εντελώς κρεμασμένο σε μια κρεμάστρα. Με αυτόν τον απλό κόλπο το ρούχο σας θα είναι έτοιμο για να το φορέσετε χωρίς να χρειαστείτε σίδερο. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έναν μικρό υγραντήρα στην ντουλάπα σας για παρόμοια αποτελέσματα. Αυτή η μέθοδος είναι ιδανική για επαγγελματικά ρούχα και για όταν ταξιδεύετε χωρίς πρόσβαση σε σίδερο. Η τεχνική αυτή λειτουργεί με τα περισσότερα υφάσματα, από βαμβάκι και μετάξι μέχρι πολυέστερ και λινό.